Αυτό είναι το Χτύπα Ξύλο. Ένα podcast. Καλά μου πλάσματα, γεια σας, καλώς ήρθατε στο Χτύπα Ξύλο. Εγώ είμαι η Ειρήνη Ξικάκη και αυτό είναι ένα podcast για τις ειδαιμονίες και προλήψεις. Δεν είμαι ειδική πάνω στο θέμα και εγώ προσπαθώ να καταλάβω. Και που ξέρετε, μπορεί και να τα καταφέρω. She looked down to Camelot. Out flew the web and floated wide. The mirror cracked from side to side. The curse has come upon me, cried the Lady of Shalott. Το απόσπασμα αυτού του ποίηματος που μόλις ακούσαμε σε αψεγάδια στη βρετανική προφορά από μένα είναι ένα μικρό απόσπασμα από το ποίημα The Lady of Shalott του Alfred Tennyson, Lord Tennyson. Είναι μια λυρική μπαλάντα του 13ου αιώνα στην Αγγλία, βασισμένη σε ένα παλιότερο ποίημα, το Ντόνα της Καρλώτα. Το συγκεκριμένο ποίημα έχει εμπνεύσει ζωγράφους, άλλους καλλιτέχνες και συγγραφείς. Γιατί μας νοιάζει εμάς? Γιατί στο συγκεκριμένο απόσπασμα, στην καψερή τη Lady of Shalott, της πάει ένας καθρέφτης και πέφτει πάνω της μία κατάρα. Και όλοι ξέρουμε πως όταν σου σπάσει ένας καθρέφτης, έχεις 7 χρόνια χρυσουζιά. Γκαντεμιά για 7 χρόνια. 7 χρόνια, 84 μήνες, 2.555 μέρες, συν πλην τα δίσεκτα. Αλλά γιατί? Τη συγκεκριμένη δυσιδαιμονία, για να την καταλάβουμε καλά, για να την νιώσουμε στο πετσί μας, θα πρέπει να πάμε για άλλη μια φορά πίσω στην αρχαιότητα, να πάμε να δούμε τι πίστευαν οι αρχαίοι Έλληνες, οι αρχαίοι Κινέζοι, οι αρχαίοι Βρετανοί, οι αρχαίοι Αμερικάνοι, δηλαδή αυτόχθονες που έδιωξε ο Κολόμβος με το έτσι θέλω μέσα από το σπιτάκι τους και μετά τους ζήταγε και τα ρέστα. Δεν είναι αυτό το θέμα μας, Ειρήνη. Οι αρχαίοι λοιπόν πίστευαν πως μέσα στον καθρέφτη παγιδεύεται η ψυχή των ανθρώπων. Κάθε φορά που εσύ καθρεφτίζεσαι σε μια τέτοια επιφάνεια, η ψυχή σου παγιδεύεται εκεί μέσα σε αυτό το άψυχο αντικείμενο. Πολύ πριν φτάσουμε λοιπόν στο γιατί είναι χρυσουζιά να σπάει ένας καθρέφτης, πρέπει να κάτσουμε να δούμε τι σήμαινε ο καθρέφτης για τον αρχαίο άνθρωπο. Υπήρχαν δυσιδαιμονίες σχετικά με τον ίδιο το καθρέφτη, ακόμα και αν αυτός δεν ήταν σπασμένος. Οι δυσιδαιμονίες που βρήκα είχαν αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί κάποιες μας προειδοποιούν, λέει, να μην κοιτάξουμε ποτέ στον καθρέφτη το βράδυ ή μέσα από το φως των κεριών. Επίσης μας λέει πως θα ήταν καλό όταν κοιμόμαστε να καλύπτουμε τους καθρέφτες που βρίσκονται μέσα στο δωμάτιο ή δυνατόν να τους βγάζουμε έξω από το δωμάτιο για να μην είμαστε ευάλωτοι σε επιθέσεις από αρνητικά πνεύματα κατά τις νυχτερινές ώρες που είναι το σκοτάδι το μαύρο. Αυτό τώρα έχει μια λογική, γιατί όταν κοιμόμαστε το υποσυνείδητό μας δουλεύει και εμείς μπορεί κάποια στιγμή να ανοίξουμε τα μάτια μας μες στον ύπνο μας, να κάνουμε ένα έτσι, να δούμε τον εαυτό μας στον καθρέφτη, να τρομάξουμε και να χεστούμε πάνω μας γιατί θα νομίζουμε ότι κάποιος μπήκε στο δωμάτιο. Αυτό έχει μία λογική τώρα, γιατί το έχει εξηγήσει και ο Φρόιντ, ότι μπορεί να έχουμε εξωτερικά ερεθίσματα την ώρα που κοιμόμαστε, το υποσυνείδητό μας να τα καταλαβαίνει, εμείς να μην καταλαβαίνουμε Χριστό γιατί το συνειδητό μας κοιμάται όρθιο. Επίσης δεν πρέπει να κοιτάζεσαι για πολλή ώρα στον καθρέφτη γιατί θα γεράσεις πιο γρήγορα. Και γι' αυτό φταίνε οι ενέργειες. Πώς το εξηγεί τώρα αυτό η δυσιδαιμονία? Επιστημονικά θα σας το πω, είναι όλα γραμμένα. Λοιπόν, οι καθρέφτες, όπως και οποιαδήποτε αντανακλαστική επιφάνεια, είναι ένα μέσο αυτοθαυμασμού. Συνηθίζεται να λέγεται λοιπόν ότι οι καθρέφτες, επειδή έχουν την ικανότητα να συσσωρεύουν την ενέργεια των ανθρώπων, συσσωρεύουν και την αρνητική ενέργεια. Και αυτό το κάνουν στα πρώτα 3 λεπτά. Μάλλον μετά τα 3 πρώτα λεπτά. Είναι πολύ συγκεκριμένο. Οπότε όταν εγώ κοιτάζομαι για πολλή ώρα στον καθρέφτη, παίρνω και την αρνητική ενέργεια που υπάρχει μέσα στον καθρέφτη και αυτό με γερνάει πιο γρήγορα. Ή τη δική μου αρνητική ενέργεια ή των άλλων την αρνητική ενέργεια. Για να το λύσουμε αυτό το πρόβλημα και να μπορούμε να κοιταζόμαστε δηλαδή με τις ώρες στον καθρέφτη, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να καθαρίσουμε τον καθρέφτη πριν με ένα πανί και λίγο νεράκι. Αν έχουμε βέβαια λίγο αγιασμό, αυτό θα ήταν πάρα πολύ βολικό για το χριστιανισμό, για να έχει δηλαδή να δίνει και αγιασμό, για να σταυρώνει το νεράκι και να στο δίνει για αγιασμό, και μετά να το παίρνεις εσύ, όπως είχε πει και ο κυριούλης ο άλλος, να το βάζεις στα μουσια σου και σκοτώνει κορονοϊό, τεριδόνα, τα πάντα. Ο Τίτιδα είχε μια θεία μου, έβαλε αγιασμό, τους πέρασε. Αιμορροίδες να έχεις, βάζεις αγιασμό και τσουφ, ξεφανίζονται οι αιμορροίδες. Α, πας στην τουαλέτα και τι ωραία, ξέρω εγώ, παίρνεις το κινητό με τις ώρες, κάθεσαι, δεν πονάς καθόλου και όλα αυτά γιατί έβαλες στον κόλλο σου λίγο αγιασμό. Αλλά για να συνεχίσουμε, οι γυναίκες δεν πρέπει να κοιτάζονται στον καθρέφτη όταν έχουν περίοδο ή στη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Οπότε ναι, σύμφωνα με αυτή τη δυσιδαιμονία, δεν θα μου φτάνει το γεγονός ότι πονάω, ότι δεν μπορώ να πάρω τα πόδια μου, δεν θα μπορώ να κοιταχτώ στον καθρέφτη, να ρίξω λίγο νερό στο πρόσωπό μου, να ξεπριστώ που έχω γίνει στον μπαλόνι τη μέρα που έχω περίοδο. Γιατί είναι κακό, είναι πάρα πολύ κακό να κοιτάζεις στον καθρέφτη. Επίσης, δεν κάνει να κοιταχτείς στον καθρέφτη όταν έχει καταιγίδα
ή είναι μεσάνυχτα ή είναι Μεγάλη Παρασκευή. Τώρα, αν είναι μεσάνυχτα, έχει καταιγίδα και είναι και Μεγάλη Παρασκευή, θα πρότεινα την ολική απομάκρυνση από τους καθρέφτες για να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο, γιατί δεν παίζουμε με αυτά τα πράγματα, δεν είναι τώρα για να παίζεις. Ακόμα θα πρέπει να απομακρυνθούν από ένα δωμάτιο οι καθρέφτες, όπου βρίσκεται ένας άρρωστος, γιατί οι άρρωστοι είναι πιο αδύναμοι σωματικά και δεδομένης της αδυναμίας τους είναι πιο ευάλωτοι αυτή τη στιγμή στα κακά πνεύματα που θα έρθουν να τους πάρουν την ψυχή. Παίζει και να πεθάνουν πιο γρήγορα. Επιστημονικά αποδεδειγμένο, άρρωστος καθρέφτης, τι να κάνει, δηλαδή, τι να σου κάνει και η επιστήμη. Υπάρχει όμως κάτι που το κάνουν ακόμα με τους καθρέφτες και το βλέπουμε και σε πολλές ταινίες αυτό. Ότι όταν έχει πεθάνει ένας άνθρωπος, καλύπτουν τους καθρέφτες με πανιά. Αυτό το 2021 συμβολίζει ένα πένθος, έχει περαστεί λίγο ότι έχει πεθάνει κάποιος άνθρωπος και δεν μπορούμε εμείς να αυτοθαυμαζόμαστε σαν έναν καθρέφτη, δηλαδή να ικανοποιούμε τον αρκισισμό μας σαν έναν καθρέφτη. Αλλά η κανονική εξήγηση γι' αυτό είναι ότι μέσα από τον καθρέφτη η ψυχή του νεκρού μπορεί να τραβήξει μαζί της κάποιον άλλον στη μεταθάνατο ζωή, κάποιο ζωντανό μέσα στο σπίτι. Ή, άλλη εκδοχή, είναι ότι η δίψα αυτού που έχει πεθάνει για ζωή, δηλαδή να μείνει στον τόπο που είναι, μπορεί να τον οδηγήσει στο σημείο να χρησιμοποιήσει τον καθρέφτη ώστε να επιστρέψει από τη μεταθάνατο ζωή και να περιφέρεται ανάμεσά μας. Έχει πεθάνει κάποιος στην Ελευσίνα, έχει μεγάλο καηλέ να μείνει στην Ελευσίνα για πάντα. Θα χρησιμοποιήσει έναν καθρέφτη για να μείνει στην Ελευσίνα για πάντα. Και όχι στην Ελευσίνα μια φορά. Σύμφωνα με άλλες πεποιθήσεις, όταν ο νεκρός είναι στο σπίτι, ο καθρέφτης λειτουργεί σαν ανοιχτό παράθυρο, μέσω του οποίου μπορεί να εισέλθουν αστρικά όντα, συμπεριλαμβανομένων, λέει, των ανεπαρκώς συντονισμένων πνευμάτων. Τώρα, εντάξει, των ανεπαρκώς συντονισμένων πνευμάτων, τα κανονικά συντονισμένα, μάλλον κάνανε κάτι πάρα πολύ καλό στη ζωή τους, πήρανε μια καλή επιλογή να είναι επαρκώς συντονισμένα, οπότε μάλλον έχουν καλύτερη δουλειά να κάνουν από το να κοιτάνε ανοιχτά παράθυρα και να παίρνουν ψυχούλες ανθρώπων. Well done, επαρκώς συντονισμένα πνεύματα, well done. Αλλά τα ανεπαρκώς συντονισμένα πνεύματα θα καταδικάσουν την ψυχή του πεθαμένου, αντί να πάει στη μεταθάνατο ζωή, να μπει μέσα στον καθρέφτη και να μείνει εκεί για πάντα. Για πάντα! Κάτι άλλο που μου έχουν πει και μου το έχουν πει προσωπικά μια κυρία πριν χρόνια, είναι πως είναι κακό feng shui να έχεις καθρέφτη απέναντι από το κρεβάτι σου. Γιατί λέει ο καθρέφτης απέναντι από το κρεβάτι είναι κακό feng shui και κάνει κακό στην ερωτική σου ζωή. Θα έχεις κακή ερωτική ζωή αν έχεις καθρέφτη απέναντι από το κρεβάτι σου. Όταν μου το είπε, το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα είναι ότι κακό στην ερωτική μου ζωή δεν έχουν κάνει τα πράγματα που είναι απέναντι από το κρεβάτι μου, αλλά σε όλους μας, κακό στην ερωτική μας ζωή, έχουν κάνει τα πράγματα που έχουμε πάνω στο κρεβάτι μας. Οπότε ας προσέξουμε τι βάζουμε πάνω στο κρεβάτι μας και μην ασχολείστε με τους καθρέφτες, ίσα ίσα που για κάποιους ανθρώπους, όχι για μένα, ή για μια γνωστή μου από το χωριό, το να έχεις ένα καθρέφτη δίπλα στο κρεβάτι σου μπορεί να κάνει και καλά στην ερωτική σου ζωή. Δεν ξέρω. Οι απόψεις δίστανται. Κάποιοι δεν γουστάρουν, κάποιοι γουστάρουν, κάποιοι θαυμάζονται, κάποιοι. Κάντε το όπως θέλετε, κάντε ό,τι θέλετε, να ζητάτε τη συνένεση πάντα. Κάντε το μέσα σε καθρέφτες, μπείτε σε ένα καθρεφτάδικο. Και μην κοιτάζεστε μόνο στον καθρέφτη, συντονιστείτε και λίγο με αυτό που γίνεται. Και αν θέλετε να βάλετε πολλούς, βάλτε το. Μπορεί να θέλετε να κάνετε μια παρτούζα και να ντρέπεστε να ζητήσετε κόσμο. Βάλτε καθρέφτη να είστε πολλοί. Αλλά πάμε να συνεχίσουμε με τους καθρέφτες, να δούμε τι μας έλεγαν οι αρχαίοι Έλληνες για τους καθρέφτες. Οι αρχαίοι Έλληνες τώρα πίστευαν πως στις αντανακλάσεις των νερών ζουν οι ψυχές και εκεί πάνε και παγιδεύονται, και έτσι την πάτησε και ο κακομοίρης ο Νάρκισσος, που ο Νάρκισσος ήταν πολύ ερωτευμένος με τον εαυτό του, πίστευε πως είναι ο ωραιότερος όλων, όλες οι γυναίκες τον ήθελαν, αυτός δεν ήθελε καμία. Και ο Νάρκισσος λοιπόν είδε την αντανάκλασή του μέσα στο νερό της λίμνης ή του ποταμού, δεν θυμάμαι που ακριβώς ήτανε, την ερωτεύτηκε την αντανάκλασή του, πήγε να αγκαλιάσει τον εαυτό του και πνίγηκε και έγινε λουλούδι. Και μετά η Χόη κακομοίρα που τον είχε και αυτή ερωτευτεί, βολόδερνε και βολοδέρνει ακόμα στα βουνά και στα λαγκάδια και αναπαράγει τα λόγια των περαστικών. Και αυτή η κακομοίρα, αφού έβλεπε ότι αυτός δεν ήθελε καμία, τι καημό είχε κι αυτή να πάνε, αφού δεν σε ήθελε ρε κορίτσι μου, τι το πέδευες. Και τώρα πάμε να δούμε το σπάσιμο του καθρέφτη. Σύμφωνα με τους αρχαίους Έλληνες, μιας και είμαστε στην αρχαία Ελλάδα, κάθε φορά που έσπαγες εσύ ένα καθρέφτη, θύμωναν οι θεοί, γιατί θεωρούσαν πως αυτό ήταν βλασφημία απέναντι στους θεούς. Λογικά, σύμφωνα με τους αρχαίους Έλληνες, οι αρχαίοι θεοί έφτιαχναν τους καθρέφτες, οπότε ήταν προσβολή να σπάσει στη δουλειά τους, ήταν λίγο σαν να πατάς τα σφουγγαρισμένα τους. Αυτό οι αρχαίοι Έλληνες. Οι αρχαίοι Ρωμαίοι πίστευαν πως
Μέσα στους καθρέφτες φυσικά ζουν οι ψυχές και κάθε φορά που εσύ σπάς έναν καθρέφτη, σπάς σε κομμάτια την ψυχή σου και η ψυχή σου πια δεν μπορεί να σε προστατεύσει από τα κακά πνεύματα. Αλλά γιατί 7 χρόνια? Γιατί 7 χρόνια? Σύμφωνα λοιπόν πάλι με τους Ρωμαίους, 7 χρόνια κάνει μία ψυχή να αναγεννηθεί. Κάθε 7 χρόνια μια ψυχή αναγεννάται. Οπότε σπάει η ψυχή σου σε κομμάτια, για 7 χρόνια περιμένεις να αναγεννηθεί και μετά από 7 χρόνια ξανάρχεται δυνατή και ανανεωμένη να σε προστατέψει από τα κακά πνεύματα, τα ανεπαρκώς συντονισμένα να υποθέσω, ή πάλι σύμφωνα με κάποιους άλλους, η κατεστραμμένη ψυχή σου που έσπασε όταν έσπασε ο καθρέφτης, έχει θυμώσει πάρα πολύ και ζητάει εκδίκηση, οπότε για 7 χρόνια γυρνάει και ζητάει την εκδίκησή της από σένα. Είναι το με θυμάσαι ρε πούστη των ψυχών. Για 7 χρόνια μετά το ξεχνάει η ψυχή, γίνεστε πάλι φιλαράκια, βγαίνετε έξω για ποτά και γίνεστε η ψυχή του πάρτι. Όλα αυτά τα πράγματα λοιπόν θα σου συμβούν αν σπάσεις έναν καθρέφτη. Και ευτυχώς υπάρχουν τρόποι για να το αποτρέψεις, γι' αυτό είναι οι δυσιδαιμονίες εξάλλου, γιατί έχουν και τρόπους να τις αποτρέψεις, δηλαδή διάφορα αποτρεπτικά μάγια που μπορείς να κάνεις για να έχεις μια καλή τύχη μετά το σπάσιμο ενός καθρέφτη. Σύμφωνα με την έγκυρη έρευνα που έκανε εδώ το podcast, είναι 7 οι τρόποι, παύλα μέθοδοι, που μπορείς να ακολουθήσεις για να έχεις πάλι πίσω την καλή σου τύχη. Αφού σπάσεις έναν καθρέφτη, νούμερο 1, και αυτό μας έρχεται από τους Γάλλους, είναι να πετάξεις αλάτι πάνω από τον αριστερό σου ώμο. Γιατί πάνω από τον αριστερό σου ώμο κατοικεί ο διάβολος ο ίδιος. Και όταν πετάς αλάτι, τον πετυχαίνεις στο μάτι. Και αυτό σου δίνει χρόνο για να περάσεις κάτω από ένα τραπέζι. Οπότε σπάς καθρέφτη, πετάς αλάτι, τυφλώνεται ο διάβολος, όχι τι έπαθα, κάτι μπήκε στο μάτι μου, όχι δεν είναι, συγκινήθηκα, κλαίω και ένα σκουπιδάκι μπήκε. Περνάς κάτω από το τραπέζι και με το που περνάς κάτω από το τραπέζι, σπάς την κατάρα του σπασμένου καθρέφτη. Υπέροχο. Το νούμερο 2 είναι να κάνεις 3 στροφές γύρω από τον εαυτό σου, αντίθετα από τη φορά του ρολογιού. Αυτό βέβαια μπορείς να το κάνεις μόνο όταν έχεις σπάσει καθρέφτης, γιατί αν το κάνεις αυτό χωρίς να έχεις σπάσει καθρέφτη, θα έχεις επίσης κακή τύχη. Οπότε θέλει λίγο προσοχή στο τι στροφές παίρνουμε και εσύ αν θέλεις κοιταζέμε. Τερλέγκας είναι αυτό. Καλή τύχη τερλέγκας. Νούμερο 3. Να τρίψω τον καθρέφτη μέχρι να γίνει σκόνη για να μην υπάρχει αντανάκλαση από τα σπασμένα κομμάτια. Οπότε, ό,τι κομμάτι ψυχής έχει μείνει εκεί, αυτής της θυμωμένης ψυχής στο σενάριο που έχει τσαντιστεί η ψυχή, δεν υπάρχει πια ψυχή, έχω σπάσει τα κομμάτια, τα έχω κάνει σκόνη, τα σνιφάρω με την παρέα μου, κανένας δεν είπε αυτό τίποτα. Νούμερο 4. Κάνε κάτι με τα κομμάτια, ώστε να μπερδέψεις τα πνεύματα πως δεν ήταν ατύχημα. Δηλαδή, σπάσε έναν καθρέφτη. Τα πνεύματα σου λένε «Απ, τι έγινε, έσπασες καθρέφτη, ατύχημα, επεμβαίνω». Και εσύ αμέσως λες «Όχι, δεν ήταν ατύχημα, δεν είναι αυτό που νομίζεις». Τα παίρνεις, τα κάνεις κάτι άλλο, πας και τα κολλάς σε κάτι βάζα εκεί απαράδεκτα, απέσια που έχεις πάρει από τη λαϊκή και είναι τέχνη ξαφνικά και λες «Α, είδες, παρακαλώ, κακό πνεύμα, επαρκώς συντονισμένο στη θέση σου, ανεπαρκώς συντονισμένο, φύγε μακριά από εδώ, δεν σε χρειάζομαι». Νούμερο 5. Οι Αφρικανοί που ήταν σκλάβοι στην Αμερική έλεγαν πως όταν σπάσει ένας καθρέφτης πρέπει να πλύνεις τα κομμάτια σε ένα ριάκι που τρέχει από τον νότο. Με αυτόν τον τρόπο θα έχεις αντί για 7 χρόνια ατυχία, 4 ώρες ατυχία. Οπότε σπάει ένας καθρέφτης, βρες το πρώτο ριάκι που θα βρεις μπροστά σου που τρέχει από τον νότο και έχεις μειώσει την κακοτυχία σε 4 μόλις ώρες. Εγώ το βρίσκω καλό deal αυτό. Νούμερο 6. Με φωτιά μαύρισε τον καθρέφτη και μετά από 1 χρόνο θάψε τα κομμάτια. Μαύρισε τον καθρέφτη για να μην υπάρχει πάλι αντανάκλαση, έχει μια λογική, και μετά πρέπει να θάψεις τα κομμάτια. Και το νούμερο 7 σχετίζεται με το νούμερο 6. Σύμφωνα λοιπόν με την τελευταία αποτρεπτική αυτή μέθοδο, πρέπει να πάρεις τα κομμάτια του σπασμένου καθρέφτη και να τα θάψεις κάτω από το σεληνόφως. Αλλά προσοχή να μην φανεί η αντανάκλασή σου στο γυαλί. Οπότε είσαι μες στη νύχτα, σπάς ένα καθρέφτη, κατά λάθος παραπάτησες, έπεσες, γύρισες μεθυσμένη από τα μπαρς, σπάει ένας καθρέφτης. Πάρε τα κομμάτια όπως είσαι, μην κάνεις τίποτα, βγες με το πιτζαμάκι όπως είσαι και τα παντοφλάκια, τα κουνελολαγουδένια σου, βγες στον ακάλυπτο και ξεκίνα να σκάβεις. Το πιο πιθανό είναι να φωνάξουν την αστυνομία και να σε δέσουνε. Θα έχεις κάποιες μέρες κράτηση, αλλά τουλάχιστον θα έχεις γλιτώσει 7 χρόνια κακοτυχία. Οπότε, τι είναι καλύτερο, λίγη ώρα στη Γαδά ή 7 χρόνια κακοτυχία? Ζήγησέ τα και αποφάσισε. Αυτοί λοιπόν ήταν οι 7 τρόποι για να αποτρέψεις την κακοτυχία. Σε μερικές δυσιδαιμονίες υπάρχει μια λογική εξήγηση πίσω από αυτό.
αλλά στον καθρέφτη δεν υπάρχει καμία απολύτως λογική εξήγηση. Η μόνη λογική εξήγηση που κατάφερα να σκεφτώ εγώ είναι ότι μάλλον οι καθρέφτες ήταν πάρα πολύ ακριβοί, οπότε το να σπάσεις έναν καθρέφτη ισοδυναμούσε με 7 χρόνια μαζέματος λεφτών για να ξαναπάρεις καθρέφτη. Στην περίπτωση των αρχαίων Ελλήνων, το να πλησιάζεις πολύ κοντά σε μια λίμνη για να δεις την αντανάκλασή σου ισοδυναμούσε ίσως με πνιγμό, όπως την πάτησε ο Νάρκισσος, γιατί είναι γνωστό ότι αν πέσεις σε μια λίμνη, λόγω της άνοσης είναι πιο εύκολο να πνιγείς, οπότε μπορεί και να προστάτευαν τον κόσμο έτσι. Κατά τα άλλα, δεν βγάζει κανένα απολύτως νόημα αυτή η δυσιδαιμονία και είναι η δυσιδαιμονία που έχουμε οι περισσότεροι άνθρωποι ακόμα και σήμερα. Και το βρίσκουμε παντού. Είναι στην καθημερινότητά μας. Στον κινηματογράφο έχουμε πάρα πολλούς καθρέφτες που σπάνε. Η σκηνή εκεί με τον Bruce Lee που σπάει όλους τους καθρέφτες την ώρα που μάχεται έναν εχθρό στο Enter the Dragon, νομίζω. Μέχρι το Σταύρο Ξαρχάκο που σπάει τον καθρέφτη την ώρα που παίζει το πρακτορείο στο ρεμπέτικο. Σε κάθε ταινία τρόμου κάποιος εμφανίζεται από έναν καθρέφτη. Ή ακόμα καλύτερα, ο άλλος ο εαυτός εμφανίζεται στον καθρέφτη και ο καθρέφτης στον κινηματογράφο παίζει με πάρα πολύ, δηλαδή έχει πολύ συμβολισμό. Είναι η αντανάκλαση του εσωτερικού σου εαυτού, της μάχης που γίνεται. Είναι ένας συμβολισμός που υπάρχει πάρα πολύ και προσωπικά τον έχω βαρεθεί λίγο. Είναι σαν τους συμβολισμούς που υπάρχουν που βάζουν βαλίτσες για να δηλώσουν το ταξίδι ή παπούτσια για να δείξουν την απουσία. Αν ξαναδώ κάπου να βάζουν παπούτσια για να υποδηλώσουν την απουσία, θα τους κάνω εγώ απουσία. Και ό,τι κακό υπάρχει στο TikTok, υπάρχει αυτό που κάνουν swipe τον καθρέφτη και εμφανίζεται ο άλλος ο εαυτός, είναι πάρα πολύ τρομακτικό και πάρα πολύ γελίο. Δεν θέλω να κάνω διακρίσεις, όλο το TikTok είναι γελίο. Και σε τραγούδια. Το πιο γνωστό είναι του Στέλιου Καζατζίδη, το Σπασμένος καθρέφτης. Με αυτή τη φοβερή φωνή, κλάψα, παύλα, παράπονο, μια ζωή. Στέλιος Καζατζίδης. Σώτης Βολάνης, επίσης καθρέφτης. Χρήστος Πάζης, καθρέφτης. Και ένα άλλο εκπληκτικό τραγούδι που άκουσα, έγινε το αγαπημένο μου από τη μέρα που το άκουσα. Ο τραγουδιστής, παύλα τραγουδοποιός, λέγεται Πιέρ Φατσίνι. Νομίζω είναι Γάλλος, μπορεί να είναι και Ιταλός, τραγουδάει στα αγγλικά. Το τραγούδι λέγεται Broken Mirror και είναι ό,τι καλύτερο. Είναι υπέροχο τραγούδι, το βάζω στο repeat εδώ και μέρες, περνάω πολύ ωραία. Όπως είπαμε λοιπόν, αυτή η δυσιδαιμονία δεν έχει πρακτικό λόγο που υπάρχει. Υπάρχει γιατί όντως οι άνθρωποι πίστευαν πως μέσα στον καθρέφτη ζει η ψυχή του ανθρώπου. Όπως πίστευαν οι αυτόχθονες Αμερικάνοι πως η φωτογραφία σου ρουφάει την ψυχή και κάθε φορά που τραβάς μια φωτογραφία ρουφιέται και λίγο από την ψυχή σου. Το 2021 με τόσες selfie λογικά δεν έχει κανένας μας ψυχούλα, είμαστε όλοι άψυχοι, το οποίο μπορεί να είναι και αλήθεια. Αλλά το κάνουμε ακόμα και τώρα και μας πιάνει πανικός ακόμα και τώρα. Και αν δεν το πιστεύεις, πάλι έχεις εκπαιδευτεί από μικρό παιδί να το φοβάσαι. Σαν το σκύλο του Παυλόφ. Και εκείνος τουλάχιστον περίμενε να φάει κάτι και αυτό ήταν πρακτικό. Αλλά δυστυχώς θα πιστεύουμε για καιρό σε τέτοιες δυσιδαιμονίες και θα χεζόμαστε κάθε φορά που σπάει ένας καθρέφτης, γιατί η επιστήμη σε σχέση με την ανθρωπότητα είναι βρέφος και ο νέος είναι ωραίος, μα πάντα ευτυχώς ο παλιός είναι αλλιώς. Ή δυστυχώς, δεν ξέρω. Και για να κλείσουμε, προσέχετε τους καθρέφτες σας, είναι πανάκριβοι. Μπορεί να κοπείτε και δεν είμαστε να τρέχουμε στα νοσοκομεία γιατί είναι ήδη τίγκα στον κόσμο. Και αν θέλετε να προστατέψετε την ψυχή σας, η λύση δεν είναι να μην σπάτε καθρέφτες, αλλά να μην σπάτε αρχίδια. Κοινώς, ας μην είμαστε σκατόψυχοι. Αυτό ήταν για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας! Αυτό ήταν το Χτύπα Ξύλο. Ένα podcast